Εμένα προσωπικά καθόλου, γιατί τα ίδια παντελάκια είναι τα ίδια παντελή. Δεν αλλάζει απολύτως τίποτα. Μήπως όμως αυτό που λέτε και που το σκεφτόμαστε και όλοι μέσα μας είναι μία ητοπάθεια που πρέπει να αποβάλουμε? Ητοπάθεια, αγάπη μου, με βάζεις κάτω και με πατάς, ας πούμε. Θα πεις, ας πούμε, για τον άλλον που τον έχεις πατημένο κάτω ότι είσαι πατημένος, αλλά είσαι ητοπαθής όμως. Ναι. Κανονικά πρέπει να κατεβαίνεις, ας πούμε, στους δρόμους. Αφού άμα δουλεύεις. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ναι, κανονικά, ας πούμε, κοίταξε, βλέπεις, παρατηρητής να είσαι. Ναι. Παρατηρητής. Ναι. Βλέπεις. Σκοτώνεται ένα παιδί, οι γονείς του δίνουν τα όργανα, είναι πρωτάκουστο αυτό. Δηλαδή δεν το είχαμε ξανά. Ναι. Με τέτοια γενναιότητα. Ναι. Γιατί πρέπει να είσαι γενναίος για να το κάνεις αυτό. Ναι. Και με τόση ευαισθησία ταυτόχρονα. Τελείωσα. Αυτό δηλαδή δεν. Δεν υπάρχει υπεύθυνος γι' αυτό. Οκ. Okay. Δηλαδή πώς να τα μαζέψεις αυτά. Γίνεται αυτό το ατύχημα με το τρένο. Φταίει αυτός. Ο χαζός. Βάλε ένα χαζό εκεί. Ναι, να σου πω έτσι, χαζό το λέω εγώ. Ένα χαζό, έναν βλάκα, ο οποίος τι πονηρά κοίταζε να πάρει τη θέση. Δεν τα ξέρουμε αυτά. Παντού υπάρχουν. Να πάρει τη θέση, δεν πειράζει το μισθουλάκο. Και εντάξει, θα μάθει και εντάξει, μωρέ, αυτό. Και λες, ρε παιδί μου, πώς να το μοιράσω τώρα. Δηλαδή, έρχεται το συνέστημα, έρχεται η λογική, και το συνέστημα, αυτό σου δημιουργεί ένα πράγμα. Ένα πράγμα, τι να σου πω τώρα, ότι... Το εκφράζεται πολύ καλά πάντως. Δεν μου... Ναι, ξέρεις, ναι. Και γι' αυτό σου είπα και στην αρχή, ότι δεν θεωρώ... Θεωρώ τα παιδιά που τα σπουδάζουν οι γονείς και τους παρέχουν αυτή την άνεση να γίνει ένας πολύ καλός γιατρός. Mm-hmm. Έτσι, να κάνει ένα. Ενώ αυτή, ας πούμε, στην προκειμένη τώρα... Δεν είμαι τίποτα. Είμαι ό,τι είμαι και ό,τι τραγουδώ, που λέει ο Σαββόπουλος, έτσι. Αλλά στην προκειμένη, βλέπεις ότι το παιδί δεν μπορεί να καταλάβει. Mm-hmm. Δεν είναι κακό παιδί. Ναι. Δεν μπορεί να καταλάβει. Δεν τι θα πει. Ότι σου παίρνω το σπίτι μου, είναι σε ένα άλλο σπίτι, σου λέει. Δεν μπορεί να καταλάβει, δεν έχω δουλειά. Ναι. Δεν μπορεί να καταλάβει ότι δεν ξέρεις γράμματα. Mm-hmm. Δεν μπορεί να καταλάβει ότι δεν έχουμε πάει στην Αμερική, ότι έχουμε γυρίσει. Είναι εκτός πραγματικότητας. Αυτό, ναι.